Πάμε τώρα, όπως ήδη προανήγγειλα, κυρίες και κύριοι, να καλωσορίσουμε τον Δήμαρχο Κορδελιού Ευόσμου, τον κύριο Λευτέρη Αλεξανδρίδη. Κύριε Αλεξανδρίδη, καλησπέρα, καλώς ήρθατε. Καλησπέρα σας. Και θυμάμαι από προηγούμενη εκπομπή τον διαβίου μάθηση επίσης, Λευτέρη Αλεξανδρίδη. Έτσι, το κοινό μας σημείο. Κύριε Αλεξανδρίδη, πριν πάμε στα θέματα τα δικά σας, προέρχεστε από την σύσκεψη που έγινε υπό τον κύριο Γκιουλέκα, υπό τον Υπουργό, με πάρα πολλούς φορείς σε σχέση με το flyover. Είναι αυτό το συντονιστικό όργανο που συχνά συγκαλείται, προκειμένου εγκαίρως να μπορούμε να προλάβουμε όσο γίνεται ή να έχουμε καλύτερες συνθήκες. Έχουμε κάποιο νέο από αυτά που ακούσατε που θεωρείτε ότι μας αφορά όλους? Αυτό το συντονιστικό συγκαλείται εγκαίρως να λύνει προβλήματα για την πόλη προτού δημιουργηθούν. Και αυτό έγινε και σήμερα. Έχουμε μπροστά μας ένα σοβαρό θέμα για την πόλη και αυτό είναι που θα κατεδαφιστούν οι δύο γέφυρες οι οποίες υπάρχουν στον περιφερειακό, η μία του πανοράματος και η προηγούμενη που είναι το τούνελ, και ταυτόχρονα το επόμενο θέμα που είναι πολύ σοβαρό είναι ότι θα μπει πλέον στη ζωή μας το μετρό της Καλαμαριάς. Και αυτό το μετρό για να μπει θα μείνει κάποιοι μήνες, θα είναι κλειστό το μετρό της Θεσσαλονίκης, δεν θα λειτουργεί. Ξέρετε, επειδή και οι δημοσιογράφοι με ρωτάνε πότε δεν θα λειτουργεί, για μήνες, θα είναι για μέρες, θα είναι για αρκετό διάστημα θα κλειστό είναι, το μετρό? Νομίζω, σίγουρα σε την όλους ενημέρωση. Δεν θα λειτουργεί το μετρό. Καθόλου. Δεν θα λειτουργεί. Ναι. Θα είναι για κάποιες μέρες και δεν θα είναι, θα είναι πάνω από μήνα σίγουρα. Να μην δώσω εγώ το μέγεθος του χρόνου αυτού. Καλύτερα να το δώσει ένας αρμόδιος φορέας. Να σας πω όμως ότι αυτό εδώ θα πρέπει να υπάρξει μια σωστή οργάνωση για να μπορέσει να λειτουργήσει η πόλη και να μην έχουμε προβλήματα. Εγώ ζήτησα οι οδικοί άξονες οι οποίοι θα συνδέσουν το πανόραμα και την Θέρμη με την πόλη. Αυτοί οι οδικοί άξονες θα πρέπει να φυλαχθούν και συμφώνησαν όλοι οι φορείς σε αυτό, ότι θα πρέπει να υπάρξει παρουσία της αστυνομίας, της τροχέας σε αυτούς εδώ τους άξονες και ταυτόχρονα να δούμε και τι θα γίνει με τον περιφερειακό, τις μέρες και ώρες που θα κλείσει για να γίνει το γκρέμισμα από τις δύο γέφυρες. Είναι ένα κομβικό σημείο αυτό για το έργο αυτό το flyover, αλλά πιστεύω ότι θα το ξεπεράσει η πόλη και αυτό εδώ. Και να σας πω το συλλογισμό τον τελευταίο με τον οποίο φύγαμε κιόλας και ήταν και πολύ σωστός αυτός του Υπουργού μας, ο οποίος είπε: δέστε τι συζητάμε τώρα, συζητάμε τι θα γίνει στην πόλη εάν κλείσει το μετρό. Ενώ πρωτού από κάποιους μήνες ή έναν χρόνο συζητούσαμε τι θα γίνει όταν θα ανοίξει το μετρό. Δηλαδή είναι ευχάριστο το ότι έχουμε πλέον το μετρό στη ζωή μας, μας λύνει πάρα πολλά προβλήματα και θα υποστούμε κάποιο χρονικό διάστημα έστω και χωρίς το μετρό, ώσπου να μπει πλέον και το κομμάτι της Καλαμαριάς, το οποίο πιστεύω ότι όντως θα ανακουφίσει και την πόλη, γιατί σκεφτείτε ότι κάποιοι από αυτούς που έρχονται σήμερα από την Καλαμαριά στην πόλη έρχονται με αυτοκίνητα. Ναι, βέβαια κύριε Αλεξανδρίδη, πρέπει να πω πρώτον ότι εχθρός του καλού είναι το καλύτερο και δεύτερον ότι η Θεσσαλονίκη, επειδή περίμενε πάρα πολλά χρόνια, δεν έχει πια άλλες αντοχές και άλλη υπομονή. Και το κάνω πολύ πιο συγκεκριμένο, δεν ακούσαμε τίποτα για την επέκταση του μετρό δυτικά από τον Έλληνα Πρωθυπουργό και από τους αρμόδιους υπουργούς. Όλοι λένε ναι, μετά τώρα έχουμε να ανοίξει της Καλαμαριάς και πολύ σωστά και πρέπει να ανοίξει και όλα καλά. Από εκεί και πέρα όμως, οι πολίτες θέλουμε να πιέσετε όλοι πάρα πολύ, ώστε πολύ σύντομα να ξεκινήσουν οι μελέτες με την επέκταση δυτικά. Γιατί κακά τα ψέματα, εκεί πονάει πιο πολύ η πόλη. Σίγουρα η επέκταση στα δυτικά θα είναι ό,τι καλύτερο μπορεί να γίνει για αυτή την πόλη, αλλά και για το μετρό το ίδιο. Για να μπορεί να είναι βιώσιμο το μετρό. Διότι η πλειοψηφία του κόσμου μένει δυτικά πλέον. Γίνονται συζητήσεις, γίνονται συναντήσεις. Ήδη έχουμε δει σημεία, αλλά σίγουρα η κυβέρνηση και δια των υπουργών της είναι αυτή η οποία θα ανακοινώσει πλέον ότι ξεκινάνε οι μελέτες. Άρα λέτε ότι πιστεύετε ότι σύντομα θα έχουμε κάποια νέα, χωρίς να μπορείτε να πείτε? Σύντομα θα έχουμε νέα. Μην ξεχνάτε ότι το έργο της επέκτασης στα δυτικά είναι ένα έργο που θα στοιχήσει πάνω από 1 δισεκατομμύριο και σημαίνει ότι και οι μελέτες αυτού του έργου είναι πολλές δεκάδες εκατομμύρια. Άρα, εάν η κυβέρνηση
σίγουρα κάνει τον προγραμματισμό, κάνει το σχεδιασμό για να δει πώς θα γίνει αυτό το έργο. Θα πρέπει να εξασφαλίσει τα χρήματα των μελετών και αφού εξασφαλίσει τη χρηματοδότηση για τις μελέτες, μετά να τα ανακοινώσει. Η πρόβλεψή σας είναι ότι αυτό θα γίνει μέχρι τις εκλογές σε 2 χρόνια που είπε ο κ. Μητσοτάκης? Νομίζω ότι και πολιτικά σκεπτόμενος θα πρέπει να γίνει μια τέτοια ανακοίνωση. Να μην είναι ανακοίνωση μόνο, να είναι έναρξη μελετών. Νομίζω ότι πλέον οι ανακοινώσεις έχει δείξει αυτή η κυβέρνηση ότι αυτά που ανακοινώνει τα προγραμματίζει και τα κάνει. Άρα θα κάνει και το ΣΓΙΑΚ αυτό που είπε και δεν πρόκειται να κάνει και πίσω. Και να σας πω και για το ΣΓΙΑΚ. Ό,τι ανακοινώνει το κάνει. Τα οποία γίνανε οι ανακοινώσεις ερήμην μας και ακόμα δεν έχουμε ενημερωθεί. Αυτό ήθελα να πω, γιατί ακούσαμε κάποια στιγμή τον κύριο Δένδια. Είχα την εντύπωση δημοσιογραφικά, τώρα σας λέω, ότι προφανώς το θέλουν και δηλαδή ότι είχαν γίνει κάποιες ζυμώσεις. Ήρθε εξαπίνης αυτή η εξαγγελία? Να σας πω, πρωτού 3,5 χρόνια είχαν εξαγγείλει κοινωνικές κατοικίες στην περιοχή. Η αλήθεια είναι, ψάχνοντας όλη τη διαδικασία που έχει μέσα ο Δήμος για να δω το τι έχει κάνει ο Δήμος για αυτή την εξαγγελία, τι αντιδράσεις έκανε, τι προτάσεις έκανε, δεν βρήκα τίποτα από την προηγούμενη διοίκηση που να λέει ότι εμείς είμαστε υπέρ, κατά και προτείνουμε αυτό ή θέλουμε να κάνουμε εκείνο και ορίστε μία κάτωψη και ορίστε ένα σχέδιο. Δεν είχε η προηγούμενη διοίκηση, ήταν απούσα τελείως και από αυτό το θέμα, όπως και πολλά άλλα θέματα. Το ζήτημα είναι ότι αυτή τη στιγμή, έτσι όπως είναι το ΣΓΙΑΚΑ, σίγουρα δεν είναι κάτι το οποίο βοηθάει ούτε την περιοχή, αλλά ούτε και την κοινωνία η οποία περιβάλλει. Υπήρχε σχεδιασμός από προηγούμενη διοίκηση ή από εσάς για το τι θα έπρεπε να γίνει το ΣΓΙΑΚΑ? Σχεδιασμός από προηγούμενη διοίκηση του Δήμου Κορδελιού Ευόσμου δεν υπήρχε. Υπήρχε όμως σχεδιασμός από τον Οργανισμό Ρυθμιστικού Θεσσαλονίκης. Υπήρχε η ιδέα και ένας σχεδιασμός, όχι όμως μελέτη, σχεδιασμός ο οποίος έλεγε ότι σε εκείνους τους χώρους μέσα θα γίνουν χώροι κοινωνικοί, θα γίνουν αθλητικοί και χώροι αναψυχής. Πράσινο δηλαδή. Λοιπόν, αυτός ο σχεδιασμός, ο οποίος υπήρχε και τον έχει το κράτος, το γνωρίζει αυτόν τον σχεδιασμό, δεν το συμπεριέλαβε στον προγραμματισμό του. Κατά τη γνώμη μου, η λάθος κίνηση που έχει κάνει σήμερα το κράτος είναι το ότι αυτή η περιοχή από μόνη της είναι μια περιοχή η οποία έχει ιδιαίτερα χαρακτηριστικά και πρέπει με ιδιαίτερη ευαισθησία να την αντιμετωπίσει και η κυβέρνηση και γενικά οι θεσμοί οι οποίοι θέλουν να κάνουν κάτι στην περιοχή ώστε να αναβαθμιστεί αυτό το ακίνητο το στρατόπεδο ΣΓΙΑΚΑ. 124 στρέμματα. 124 στρέμματα, τα οποία ανακοινώθηκαν 600 κατοικίες. 600 κατοικίες σημαίνει ότι εάν πηγαίναμε να πολεοδομήσουμε έναν χώρο 124 στρεμμάτων, θα έπρεπε να αφήσουμε, οι χωροτάκτες αυτό θα κάναν, θα αφήναν το 40% για δρόμους και κοινόχρηστους χώρους και το υπόλοιπο θα το κάνανε οικοδομικά τετράγωνα. Λοιπόν, ακριβώς τα οικοδομικά τετράγωνα αυτά στο 60% χωράνε 600 κατοικίες. Σημαίνει δηλαδή ότι διαμορφώνεται μία πόλη σήμερα εκεί, η οποία θα εξυπηρετεί τον εαυτό της. Αλλά πώς θα εξυπηρετεί τον εαυτό της? Μόνο με πράσινο για τον εαυτό της? Χρειάζεται και να γίνει σκέψη και προγραμματισμός για σχολεία και τα σχολεία σε όλες τις βαθμίδες, πράγμα που δεν μπορεί να καλύψει σήμερα ο Δήμος. Θα πρέπει να γίνει ιδιαίτερη μνήμα για το πράσινο που χάνεται στην περιοχή, γιατί εκείνη την περιοχή την πήρε στα διοικητικά του όρια ο Δήμος Ελευθερίου Κορδελιού πρωτού 15-20 χρόνια, όταν πήγε σε δικαστική διαμάχη με το Δήμο Μενεμένης, διότι το σκεπτικό του δικαστή ήταν ότι επειδή ο Δήμος Ελευθερίου Κορδελιού δεν έχει πολύ πράσινο, θα δώσουμε μια διέξοδο με αυτό το κομμάτι του ΣΓΙΑΚΑ αλλά και τις διαλογές, που είναι κάμποσες χιλιάδες στρέμματα. Λοιπόν, σε αυτό το σκεπτικό δεν δίνει απάντηση αυτός ο σχεδιασμός. Και πολύ περισσότερο, δεν ζητήθηκε η γνώμη δική μας, αλλά δεν ζητήθηκε και η επιστημονική άποψη, θα έλεγα, του Αριστοτελείου, διότι εκεί έχουμε μια κοινωνική ομάδα με ιδιαίτερα χαρακτηριστικά ακριβώς δίπλα στο ΣΓΙΑΚΑ, και μιλάω για το Δεδροπόταμο. Ο οικισμός Δεδροποτάμου. Εκεί θέλει ιδιαίτερο τρόπο για να δούμε αυτό που θα γίνει να μην εγκαταλειφθεί μετά από χρόνια, αν είναι κατοικίες, αλλά και αν δεν γίνουν στο τέλος κατοικίες και γίνουν πάρκα και χώροι αθλητικοί,
το πώς αυτά θα συνυπάρξουν με την κοινωνία και δεν θα βεβηλωθούν ούτε θα καταστραφούν. Άρα έχει η κυβέρνηση προτρέξει δια του κυρίου Δένδια, ανακοινώνοντας ότι θα γίνουν εκεί οι κατοικίες, και εσείς έρχεστε ως τοπική κοινωνία να πείτε πρώτον ότι έπρεπε να ερωτηθείτε, πολύ λογικό, και δεύτερον ότι θα μπαίνατε σε διαβούλευση για το πώς μπορεί να αξιοποιηθεί για το καλό του Δήμου. Αυτό λέτε? Το πώς μπορεί να αξιοποιηθεί πρώτα απ' όλα για το Δήμο, αλλά και γενικότερα το σκεπτικό το να γίνουν σπίτια ή να γίνουν πράσινο. Άρα λέτε κοινωνικές κατοικίες το 60% θα λέγατε ναι σε κάτι τέτοιο? Όχι, ακούστε, δεν υπάρχει σήμερα δημοτική αρχή η οποία θα έλεγε ναι σε τσιμεντοποίηση ενός χώρου. Όλοι ζητάμε πράσινο. Το ζήτημα είναι όμως αυτό το πράσινο. Αυτοί οι χώροι, οι κοινόχρηστοι, οι οποίοι εμείς ζητούσε το ρυθμιστικό να γίνουν και εμείς θέλουμε να γίνουν, πώς κατοχυρώνονται ότι θα υπάρχουν και δεν θα καταστραφούν την επόμενη μέρα? Εντάξει, πριν καταλήξουμε όμως το τι θα γίνει, εσείς λέτε ότι πώς θα συντηρηθούν και πώς θα... Έτσι, ναι. Αυτό πρέπει να γίνεται σε όλα τα έργα. Κοιτάξτε, εάν σε περίπτωση η κυβέρνηση για να μπορέσει να διαμορφώσει και να αναπτύξει εκείνο και το κομμάτι και εκείνη την περιοχή σκέφτηκε να αλλάξει το κοινωνικό κεφάλαιο της περιοχής, αυτό θέλω να πω, γιατί να μπορεί... φέρει κατοίκους στην περιοχή, οι οποίοι κάτοικοι θα είναι τόσοι όσοι πρέπει. Μπορεί να είναι 600 κατοικίες, 200, 100. Αυτό θα το δουν οι επιστήμονες οι οποίοι αναλύουν τέτοια προβλήματα. Λοιπόν, εάν αποφάσισε να αλλάξει το κοινωνικό κεφάλαιο και να μπορέσει να διατηρήσει αυτό που θα φτιάξει, είναι μια σκέψη. Εμείς ακούσαμε μόνο ότι θα αναβαθμιστεί η περιοχή και περιμένουμε να μας ενημερώσουν με ποιον τρόπο θα αναβαθμιστεί η περιοχή χωρίς να επιβαρύνει την υπόλοιπη περιοχή δίπλα, είτε με τις υπηρεσίες του Δήμου, είτε με σχολεία. Ξεκάθαρα για κατοικίες ότι θα γίνουν, και όταν υπάρχει ένα τόσο, εγώ θα σας μεταφέρω και μια άλλη άποψη μη δημοτών του Δήμου σας, που λένε ότι καλά δεν θέλουν να γίνουν κοινωνικές κατοικίες όταν υπάρχει τόσο μεγάλο στεγαστικό πρόβλημα. Λοιπόν, να σας πω ότι πρόσφατα έτρεξε και μια δημοσκόπηση, η οποία ο κόσμος ήταν διχασμένος. Ήτανε το 50% έλεγε πράσινα και γήπεδα ποδοσφαίρου, μπάσκετ, κολυβητήρια, και το 50% έλεγε ναι, να γίνουν αυτά, αλλά γίνουν και κατοικίες. Άρα και τα δύο μαζί με κάποιον τρόπο. Και τα δύο, είναι διχασμένος ο κόσμος. Εγώ ρωτήθηκα και από πολλούς, εσύ Δήμαρχε τι θα προτιμούσες? Εγώ θα προτιμούσα κοινόχρηστους χώρους, θα προτιμούσα γυμναστήρια, κολυβητήρια, αλλά αν βρεθεί ένας τρόπος να εξασφαλιστεί ότι αυτά θα υπάρχουν και δεν θα καταστραφούν την επόμενη μέρα. Εάν αυτός ο τρόπος είναι γκετοποίηση της περιοχής, πάλι δεν συμφωνώ. Εάν αυτός ο τρόπος είναι το να αλλάξουμε το κοινωνικό κεφάλαιο της περιοχής, περιμένω να το δω επιστημονικά αποδεδειγμένο από μια κυβέρνηση η οποία θέλει να πράξει αυτό εδώ, οφείλει όμως να μας δείξει και πώς αυτό εδώ θα ολοκληρωθεί και θα είναι καλό και για αυτούς τους ανθρώπους που θα έρθουν να μείνουν εκεί, αλλά θα είναι καλό και για τους υπόλοιπους που είναι στην περιοχή. Αυτό που διάβασα ότι θέλετε μια αντιπροσωπεία, νομίζω ότι συμφωνείτε και η αντιπολίτευση, έτσι. Ακούστε, τέθηκε θέμα, μάλλον εγώ έφερα το θέμα, διότι είναι ένα θέμα που απασχολεί το Δήμο μας, το έφερα το θέμα προς συζήτηση, να ακουστούν όλες οι απόψεις. Συμφωνεί όλο το Δημοτικό Συμβούλιο ότι κάτι πρέπει να γίνει το οποίο να ευνοεί την περιοχή. Δεν είμαστε σύμφωνοι και σας είπα, δεν θα βρείτε δήμαρχο σήμερα που να λέει κάντε μου οικοδομές. Οι περισσότεροι θα λένε κάντε μου πράσινο, κάντε μου γήπεδα, κάντε μου σχολεία. Λοιπόν, και σε αυτό είμαστε σύμφωνοι. Αλλά όλη η αντιπολίτευση, αλλά υπήρχε πρόταση να κατεβούμε και σε διαδηλώσεις χωρίς να γνωρίζουμε το τι ακριβώς θα γίνει και χωρίς να δώσουμε και τη δυνατότητα στην κυβέρνηση να μας εξηγήσει το τι ακριβώς θα κάνει και πώς αυτό εδώ αναβαθμίζει την περιοχή. Αλλά η κυβέρνηση, αν μου επιτρέπετε, Δήμαρχε, λέει θα κάνω κατοικίες όμως, δεν είναι εκτός αν αλλάξει γνώμη. Το πώς θα γίνουν αυτές οι κατοικίες και πώς θα διασφαλιστούν παίζει μεγάλο ρόλο. Σας είπα ότι και η κοινή γνώμη... Άρα θα κατεβείτε... Και πήραμε απόφαση Δημοτικού Συμβουλίου ότι θα κατέβει αντιπροσωπεία από το Δημοτικό Συμβούλιο να ενημερωθεί και κατόπιν να ενημερώσει το Δημοτικό Συμβούλιο. Στο Υπουργείο Εθνικής Άμυνας, αλλά και στο Υπουργείο Περιβάλλοντος θα πάμε και στο ΙΠΕΝ. Τι περιμένετε τώρα, να σας πούνε πότε θα γίνει συνάντηση? Έχουμε στείλει επιστολή να κλειστεί το ραντεβού για να μπορέσουμε να κατεβούμε. Εγώ ζήτησα τους επικεφαλείς των παρατάξεων να έρθουν και να πάμε όλοι μαζί, να έχουμε ενημέρωση απευθείας από το Υπουργείο. Δεν μπορούμε να έχουμε ενημέρωση μόνο από τα μέσα, θα πρέπει εκεί να έχουμε ενημέρωση και μετά να ενημερώσουμε το Δημοτικό Συμβούλιο
και να πάρουμε τις αποφάσεις που πρέπει να πάρουμε. Κυβερνητική εξαγγελία, το είπε και Υπουργός, όχι μόνο ο κύριος Δένδιας, το είπαν και από εδώ και ο Πρωθυπουργός και η Υπουργός Κοινωνικής Συνοχής. Νομίζω ότι εδώ πραγματικά δύσκολο θα είναι να αλλάξει αυτός ο σχεδιασμός. Άρα μπορεί να φτάσετε και στους δρόμους κάποια στιγμή, μην το αποκλείετε. Εάν αποδειχθεί ότι αυτό που θέλουν να κάνουν δεν μπορεί, δεν είναι βιώσιμο και δεν βοηθάει την τοπική κοινωνία, σαφώς όλα μπορούν να γίνουν. Ναι, το ζήτημα είναι όμως ότι αυτό που ανακοινώθηκε διότι αυτή τη στιγμή υπάρχει μία ένταση στην κοινωνία όσον αφορά τις κατοικίες και το στεγαστικό πρόβλημα προσπαθεί όντως η κυβέρνηση να το λύσει και να δώσει διέξοδο στα νέα ζευγάρια τα οποία θέλουν με χαμηλότερο νίκιο αυτό που ονομάζουν κοινωνική κατοικία. Αν και το 25% είπαν ότι θα είναι στρατιωτικές κατοικίες. Λοιπόν, αυτή τη λύση που προτίθεται να κάνει, ίσως δεν γνωρίζουν ότι σε αυτό το σημείο δεν ξέρουμε αν είναι η ενδεδειγμένη. Διότι θα μπορούσε πολύ εύκολα να αποδεχθεί κάποιος αυτό όλο το εγχείρημα σε ένα άλλο σημείο. Θα αντιπροτείνετε άλλο οικόπεδο ή άλλη περιοχή? Όλα μπορούν να συζητηθούν. Γιατί νομίζω ότι είναι ένας με πολύ μεγάλες δυνατότητες επέκτασης ο Δήμος. Δεν το ξέρω κιόλας. Σαφώς αλλά... και είναι ένας μεγάλος Δήμος και έχει την δυνατότητα. Και όλα μπορούν να συζητηθούν και υπάρχει καλή διάθεση. Άρα να κατέβετε έτοιμοι, να κάνετε αντιπρόταση, κύριε Δήμαρχε. Ακριβώς, έχουμε και τις γνώσεις και της περιοχής, αλλά και της κοινωνίας η οποία περιβάλλει αυτή την περιοχή, είτε στο δικό μας Δήμο, είτε στον Όμορο Δήμο, ο οποίος είναι ο Δήμος Αμπελοκήπων Μενεμένης. Το τι προβλήματα υπάρχουν και πώς μπορούν να λυθούν αυτά τα προβλήματα. Και είπα ότι εκεί θα ζητήσουμε βοήθεια, ίσως και από το Πανεπιστήμιο, να μας δώσει τη λύση. Είτε στο εγχείρημα της κυβέρνησης, αυτό που προτείνει η κυβέρνηση, το αν είναι σωστό και σίγουρο ότι μπορεί να γίνει και να γίνει με τις καλύτερες προϋποθέσεις. Δεν είμαστε απέναντι εξ οφίτσιο από την αρχή. Είμαστε όμως εδώ για να συζητήσουμε για κάτι το οποίο θα γίνει στον τόπο μας και θέλουμε αυτό που θα γίνει να είναι ό,τι καλύτερο μπορεί. Πάμε τώρα στο άλλο θέμα, αυτό που βλέπω για μια διαμάχη που υπάρχει στον Δήμο για την κανονιστική στην πλατεία Ευόσμου. Είχαμε την προσφυγή του προηγούμενου δημάρχου, του κυρίου Μανδαλιανού. Εσείς απαντάτε, διαβάζω εδώ, ότι θέλει να συνεχιστεί η ανομία. Τι συμβαίνει τώρα εκεί, τι θέλετε εσείς για να καταλάβει και ο κόσμος? Δεν σημαίνει ότι όλοι ξέρουν τι κάνετε. Εμείς αναλάβαμε τη διοίκηση 1η Ιανουαρίου του 2024. Υπήρξαν φωνές δημοτών, πάρα πολλές, όπως υπήρξαν φωνές και από υπηρεσίες. Η πλατεία του Ευόσμου, εδώ και πάρα πολλά χρόνια, δεν υπάρχει κανονιστική. Η μεγαλύτερη και η καλύτερη πλατεία της Δυτικής Θεσσαλονίκης, τα καταστήματα αυτή τη στιγμή βρίσκονται χωρίς τραπεζοκαθίσματα, αδειοδοτημένα. Συγγνώμη λίγο, παρακαλώ πολύ στο κοντρόλ να αλλάξουμε λίγο τον τίτλο, αν έχετε την καλοσύνη. Ναι, κύριε Δήμαρχε. Χωρίς να είναι αδειοδοτημένα τα τραπεζοκαθίσματά τους. Αυτό εγκυμονεί κινδύνους. Πρώτον για τους καταστηματάρχες. Εάν τώρα που έχει μπει και το μαϊστρέτ στη ζωή μας, υπάρξει ένας δημότης και κάνει μια καταγγελία, κατευθείαν θα πάει η αστυνομία, θα τους γράψει και θα υποχρεώσει το Δήμο να τους μαζέψει τα τραπεζοκαθίσματα. Άρα σημαίνει ότι θα βρεθούν τα καταστήματα χωρίς μία καρέκλα στην πλατεία. Εμείς αυτό το πρόβλημα το είδαμε από πέρσι. Φωνάξαμε τους επαγγελματίες, τους είπαμε ότι αυτό δεν μπορεί να συνεχιστεί αυτό που ήταν εδώ και 20-30 χρόνια. Πρέπει να υπάρξει μια νομιμότητα. Γιατί θα έρθει το μαϊστρί, το είχε ανακοινώσει η κυβέρνηση ότι αυτό που γίνεται στις παραλίες θα γίνει και στους χώρους. Άρα βλέπετε ότι πολύ εύκολα θα κλείνουν μαγαζιά. Πολύ εύκολα θα κλείσουν τα μαγαζιά. Ούτε αυτό μπορεί να συνεχιστεί, διότι βρίσκονται αυτή τη στιγμή οι επαγγελματίες ξεκρέμαστοι στην κυριολεξία. Και δεύτερον, δεν μπορούμε όμως και να καταλαμβάνουμε το δημόσιο χώρο και να το στερούμε από τους πολίτες. Θα πρέπει να υπάρξει μια νομιμότητα. Και ποιος ορίζει την νομιμότητα? Τι σας λένε οι επαγγελματίες, ήταν σύμφωνοι στη σύσκεψη που κάνατε? Ορίζει την νομιμότητα σήμερα οι υπηρεσίες του κράτους. Η πυροσβεστική, η τροχέα και η πολεοδομία. Εμείς αυτό κάναμε, προσπαθήσαμε να συνδυάσουμε τα θέλω των επαγγελματιών με την νομιμότητα που ορίζουν αυτές οι υπηρεσίες και διαμορφώσαμε μία κανονιστική. Δηλαδή που θα λέει κάθε μαγαζί εσύ έχεις δικαίωμα για 10 τραπεζοκαθίσματα ή για 5, για 3 ή για 20. Τετραγωνικά σε κάθε κατάστημα το μάξιμο που μπορεί να του δώσει ο Δήμος. Αυτό εδώ το πράγμα έγινε κανονιστική. Φωνάξαμε τους επαγγελματίες. Τους επαγγελματίες όχι μόνο απλά τους φωνάξαμε στα λόγια, ελάτε να συζητήσουμε. Τους επιδώσαμε και χαρτιά.
με χαρτιά, επίδοση κανονικά να έρθουν να συζητήσουν. Ήρθανε 4-5 φορές στο Δημοτικό Συμβούλιο, είτε όλοι μαζί. Κάποιοι ήρθαν μεμονωμένοι 2-3, κάποιοι ήρθαν και μόνοι τους. Τους δείξαμε χάρτες διάφορους, οι οποίοι σε μια προοδευτική διαδικασία αλλάζανε γιατί βλέπαμε ότι θέλουν κάτι άλλο. Συζητούσαμε με την τροχιά, συζητούσαμε με την πολεοδομία και καταλήξαμε στο μάξιμο που μπορεί. Άρα από τους ίδιους επαγγελματίες δεν είχατε αντιδράσεις? Θα σας πω, υπήρξαν αντιδράσεις από 2-3 επαγγελματίες, αυτοί που σήμερα επιβαρύνονται πιο πολύ από όλους. Δηλαδή, αν ένας άνθρωπος είχε 500 τετραγωνικά χώρο στην πλατεία χρόνια ολόκληρα και δεν πλήρωνε, σήμερα τον περιορίζουμε στα 200, καταλαβαίνετε ότι αυτός αντιδράει. Αλλά ίσως νομίζει ότι αυτό το πράγμα, εάν σήμερα αντιδράσει και μάλιστα πιέσει και δημοτικούς συμβούλους να μην ψηφίσουν κανονιστική και να πιέσει και αντιδήμαρχο να παραιτηθεί, ίσως πιστεύει ότι μπορεί αυτό να συνεχίζεται σε βάθος πολλών χρόνων. Συγγνώμη, αλλά δεν μπορεί. Κάποιο επιχείρημα θα υπάρχει και από την Το επιχείρημα είναι ότι επειδή έχουν διαμορφώσει αυτοί οι δύο άνθρωποι τα καταστήματα, το βίο του καταστήματό τους να έχουν 500 τετραγωνικά ή 400 έξω χώρο τραπεζοκαθισμάτων, οφείλει ο Δήμος να τους δώσει τόσα. Ο Δήμος μπορεί να θέλει, το ζήτημα είναι ότι δεν μπορεί η τροχιά να τους το δώσει, ούτε η πολεοδομία να παρανομήσει. Κανένας δεν μπορεί να παρανομεί. Και αφού καταφέραμε και κάναμε την κανονιστική και πέρασε, έγινε όλη αυτή η διαδικασία, πέρασε από το Κοινοτικό Συμβούλιο, πέρασε από τη Δημοτική Επιτροπή, ψηφίστηκαν και από τα δύο όργανα, πήγε στο Δημοτικό Συμβούλιο, ψηφίστηκε και από το Δημοτικό Συμβούλιο, πήγε στην αποκεντρωμένη, πήγε μετά ο κύριος Μανδαλιανός και έκανε προσφυγή και είπε ότι αυτή η κανονιστική δεν έχει γίνει κανονικά γιατί δεν έγινε διαβούλευση. Πώς δεν έγινε διαβούλευση, αφού ήταν τελείως νομότυπη? Επί της διαδικασίας ουσιαστικά είναι η προσφυγή, δεν είναι επί της ουσίας. Η προσφυγή έγινε για να μην μπορούμε να βγάλουμε άδειες στα καταστήματα. Η προσφυγή δεν μπορεί. Ο κύριος Μανδαλιανός στο λογίδριο το οποίο έκανε μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο έλεγε ας το αφήσουμε για 2-3 χρόνια μέχρι να αλλάξει το τοπικό πολεοδομικό σχέδιο και να μπορούμε να τους δώσουμε παραπάνω μέτρα. Άρα, κύριε Δήμαρχε, εσείς αισθάνεστε ότι πάτε να βάλετε μια τάξη σε κάτι που ήταν εξέφραγο αμπέλγο, θα το πω πολύ λαϊκά, αλλά υπάρχουν οι γνωστές αντιστάσεις γιατί θίγονται κάποια συμφέροντα ή γιατί κάποιοι δεν έχουν μάθει να λειτουργούν έτσι πολύ πιο χύμα και όλα αυτά με φόντο βέβαια τη δυσκολία των επιχειρηματιών να ανταπεξέλθουν στις οικονομικές συνθήκες τις σύγχρονες? Εγώ είμαι πεπισμένος ότι δεν είναι δικιά μου υπόθεση αυτή, είναι η υπόθεση των δημοτών. Οι δημοτές με σταματάνε στον δρόμο και μου λένε Δήμαρχε, πήρες μια απόφαση, την τηρήσεις? Και δεν θέλω να βρεθώ εκτεθειμένος πρώτα απ' όλα σαν δήμαρχος και να βρεθώ απέναντι στις υπηρεσίες του κράτους που μπορεί να βρεθεί ο κύριος Μανδαλιανός αύριο μεθαύριο και να το ρωτήσουν τι κάνατε για να εισπράτετε από την πλατεία, κύριε Δήμαρχε? Γιατί δεν εισπράτατε 4 χρόνια? Δεν θέλω το ίδιο ερώτημα να καλεστώ να δώσω απάντηση εγώ. 4 χρόνια διαδικασίες δεν μπορούσαν να γίνουν ώστε ο κόσμος να έχει χώρο να περπατήσει ή να κάτσει, αλλά και ο Δήμος να εισπράττει δεκάδες χιλιάδες ευρώ? Γιατί αυτά τα δεκάδες χιλιάδες ευρώ δεν τα εισέπρατε ο Δήμος και τα κέρδιζαν μόνο επαγγελματίες της πλατείας? Μάλιστα. Άρα είστε αποφασισμένος να φτάσετε... Αποφασισμένος είναι ο νόμος, όχι εγώ. Σας είπα ότι το κράτος αποφάσισε και έβαλε το My Street. Εν όψη My Street δεν μπορεί να κρυφτεί καμία διοίκηση και κανένας επαγγελματίας. Ότι δεν ήξερε, δεν γνώριζε. Νομιμοποίηση λοιπόν ζητάνε. Απλά οι επαγγελματίες είχαν μια δικαιολογία ότι ο Δήμος δεν τους δίνει άδειες. Αυτή τη στιγμή όμως αυτή η δικαιολογία δεν υπάρχει, διότι ο Δήμος μπορεί να τους δίνει άδειες. Απλά πρέπει να ψάξει να βρει ο προηγούμενος δήμαρχος τη δικαιολογία γιατί δεν έκανε τις διαδικασίες για να τους δώσει άδεια τους επαγγελματίες. Κύριε Δήμαρχε, κλείνοντας, ένα θέμα που έχει ανακύψει στην ΚΕΔ και μάλιστα ο κύριος Κυρίζογλου είναι πολύ αποφασισμένος όπως βλέπουμε, κόκκινη γραμμή μεταφορά των πολεοδομιών στο κτηματολόγιο. Φιλοξενήσαμε τον κύριο Καϊτεζίτη πριν προχωρήσει αυτό και είπε ότι οι Δήμοι δεν θέλουν και δεν πρέπει να γίνει κάτι τέτοιο. Εσείς τι λέτε? Κοιτάξτε, οι δικαιολογίες που ακούγονται από την κυβέρνηση για τις πολεοδομίες
ακουμπάνε πάνω σε δύο γεγονότα. Στην πολεοδομία της Χαλκιδικής, που γίνανε αυτά τα οποία γνωρίζετε, και στη Ρόδο. Λοιπόν, αν πάμε πιο πίσω όμως, θα δούμε όταν τις είχε τις πολεοδομίες στο κράτος, πολλά περισσότερα τέτοια γεγονότα από ό,τι έγινε όταν τα πήρανε οι δήμοι της ΙΔΟΜ. Λοιπόν, δεν είναι, εμείς είμαστε κατά, απλά ταυτόχρονα ζητάμε και να στελεχωθούν σωστά οι πολεοδομίες. Δεν γίνεται σήμερα η πολεοδομία της Σιθωνίας να έχει έναν μηχανικό. Και ξέρουμε όλοι το τι χτίζεται σήμερα. Άρα εσείς είστε από πλευρά σας που λέτε ότι καλύτερα να φύγουν από εσάς? Όχι. Οι πολεοδομίες να μείνουν στους Δήμους και ταυτόχρονα μαζί με την κυβέρνηση να κάνουμε κάτι για να τις στελεχώσουμε σωστά, να μπορούν να εξυπηρετούν σωστά και να μην υπάρχουν τα προβλήματα αυτά. Οι προβλήματα στις πολεοδομίες, αυτά που ανακύψανε στις δύο πολεοδομίες, γίνονται γιατί δεν μπορούν να εξυπηρετήσουν και κάποιοι άνθρωποι προσπαθούν να παρακάμψουν κάποιους άλλους για να βάλουν μπροστά το δικό τους θέμα, για να κλείσει γρήγορα η υπόθεσή τους και να προχωρήσουν στην επένδυσή τους. Άρα, εάν στελεχώσουμε σωστά τις υπηρεσίες, δηλαδή μας πάντως δοθούν... αυτά τα ρουσφέτια και όλα αυτά υπήρχαν και παλιότερα, πριν τις πάρουν τις πολύ περισσότερο όταν δεν ήταν στους Δήμους. Οι Δήμοι, επειδή είναι πολύ κοντά στην κοινωνία, έχουν τη δυνατότητα να ελέγξουν καλύτερα όλες τις υπηρεσίες που έχουν σχέση με τον πολίτη. Και θα πρέπει κάποια στιγμή και άλλες υπηρεσίες του κράτους να περάσουν στους Δήμους. Αλλά με τα αντίστοιχα κονδύλια. Με τα αντίστοιχα κονδύλια και τους ανθρώπινους πόρους. Σήμερα υπάρχει τεράστια υποστελέχωση και υπάρχει και υποχρηματοδότηση. Μπορώ να σας πω ότι από αυτά που συνταγματικά δικαιούνται σήμερα οι οργανισμοί τοπικής αυτοδιοίκησης, τους δίδονται το 50%. Άρα χάνονται πολλά δισεκατομμύρια τα οποία δεν δίνονται στους Δήμους, και επειδή έχουμε ακόμη μνημονιακούς νόμους και σε θέματα προσλήψεων και σε θέματα χρηματοδοτήσεων, λοιπόν, δεν μπορούν σήμερα οι Δήμοι, πνίγονται και δεν μπορούν να επιτελέσουν το έργο για το οποίο έχουν εκλεγεί οι αιρετοί, αλλά υπάρχουν και υπηρεσιακοί παράγοντες. Ζητάμε και χρηματοδότηση και στελέχη να έρθουν, μόνιμα στελέχη. Με τα προγράμματα, το 55+, 67, δεν σώζεται η κατάσταση. Τα ξέρει καλά αυτά τα γνωρίζει, θέματα, έτσι. Η αλήθεια είναι πρώτη φορά στο Υπουργείο Εσωτερικών. Προσπάθησαν και άλλοι υπουργοί. Δεν πρέπει να δικούμε κανέναν. Ο κύριος Λιβάνιος τα ξέρει τα θέματα και τα ξέρει πάρα πολύ καλά, αλλά σίγουρα ένας μεγαλύτερος σχεδιασμός της κυβέρνησης δίνει την δυνατότητα να μπορεί να κάνει κάποια πράγματα το Υπουργείο Εσωτερικών. Ίσως θα πρέπει η κυβέρνηση στο Υπουργείο Εσωτερικών και στον κύριο Λιβάνιο να δώσει περισσότερα οικονομικά εργαλεία για να μπορέσει να μας βοηθήσει, γιατί εμείς είμαστε η άμεση σχέση με τους πολίτες. Και ο Πρωθυπουργός, όταν βγαίνει από το σπίτι του, δυστυχώς βλέπει απ' έξω τα προβλήματα που ένας δήμαρχος και μια δημοτική αρχή δημιούργησε ή διόρθωσε. Θα σας αποχαιρετήσω λέγοντας ότι τη μέρα που θα μάθετε ότι κατεβαίνετε στην Αθήνα για να συζητήσετε για το ΣΓΙΑΚΑ, θέλω να λειτουργήσουμε αντίστροφα. Δηλαδή, εσείς να επικοινωνήσετε μαζί μας και να έχουμε έστω μια τηλεφωνική για να το ανακοινώσουμε στον κόσμο. Χαρά μου να ενημερώσω και εσάς και όλους τους συναδέλφους σας για μια καλή έκβαση για το ΣΓΙΑΚΑ. Και όχι μόνο για το ΣΓΙΑΚΑ, διότι είναι ένα πρόβλημα στην περιοχή, αλλά δεν είναι το μείζον. Το μείζον πρόβλημα στην περιοχή, δεν θα σταματήσω να το λέω, είναι οι νέοι. Είμαστε 18.500 μαθητές, πάνω από 30.000 νέοι άνθρωποι με προβλήματα σχολικής στέγης και προβλήματα άθλησης. Θα επιστρέψουμε σε αυτά σε επόμενη συνάντηση. Το ισοζύγιο άθλησης της περιοχής είναι αρνητικό στην περιοχή. Χρειαζόμαστε πάρα πολλούς χώρους άθλησης. Στο καιρό του δημογραφικού και των νέων που δεν υπάρχουν, πρέπει να ενισχυθούν οι δήμοι οι οποίοι τους έχουν. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ. Καλό μεσημέρι. Και εμείς, κυρίες και κύριοι, θα πάμε διάλειμμα και σε λίγο θα είμαστε και πάλι μαζί.